Καλησπέρα σας. Στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για την αλληγορία του σπηλαίου του Πλάτωνα και θα αναλύσουμε την πρώτη δημιουργία του αδιέρετου. Κάπου πέρα μακριά από το δικό μας κόσμο υπάρχει ο κόσμος των ακέραιων και αδιάσπαστων ενιών. Είναι ο κόσμος του αδιέρετου, όπως τον αποκαλεί ο Πλάτωνας, ή της αμέριστης ουσίας, αυτής δηλαδή που δεν διαμοιράζεται σε θετικό και αρνητικό. Είναι ο κόσμος που βρίσκεται έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Όταν αυτή η ιδεατή, αδιέρετη έννοια αναγκάζεται να εκδηλωθεί στον κόσμο της μορφής, στην ύλη, πάντα σχάζεται στο θετικό και το αρνητικό της. Εξού και το διχαλωτό γράμμα λάμδα της λέξης λόγος. Λόγος σημαίνει σχάση, διαίρεση. Λέμε ο λόγος του κλάσματος, η διαίρεση δηλαδή του κλάσματος. Έτσι ήταν όταν και ο Ζεύς, δηλαδή η ζεύξη, έγινε Δίας. Έγινε δηλαδή διαίρεση και σχάση. Οποιοδήποτε από τα δύο σκέλη του λάμδα της σχάσης, θετικό ή αρνητικό, της μεριστής, διαιρετής δηλαδή ουσίας, γίνεται πάντα η αιτία της γέννησης του αντιθέτου του σε έναν αέναο κύκλο εναλλαγής. Όπως δηλαδή η εισπνοή γεννάει την εκπνοή και το αντίθετο, όπως η μέρα γεννάει τη νύχτα και η νύχτα τη μέρα, έτσι και το θετικό γεννάει το αρνητικό και αντίθετα. Εμείς μέσω αυτού του οδηπορικού της αλήθειας θα αναζητήσουμε το αδιέρετο ιδεατό και εκεί θα επικεντρωθούμε, επειδή εκεί βρίσκεται η οριστική σωτηρία της ανθρώπινης ύπαρξης. Αν ανατρέξουμε στα αρχαία φιλοσοφικά κείμενα, θα ανακαλύψουμε ότι υπάρχουν δύο δημιουργίες. Η μία δημιουργία αφορά τον κόσμο μας και η άλλη δημιουργία αφορά τον κόσμο των ιδεών, τον κόσμο έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Επειδή ενδεχομένως κάποιοι ακροατές μπορεί να μην γνωρίζουν την αλληγορία του σπηλαίου του Πλάτωνα, θα προσπαθήσω να την περιγράψω τώρα κάπως περιληπτικά. Μιλώντας ο Σωκράτης, παρομοιάζει τους ανθρώπους ως ισόβια φυλακισμένους και αλυσοδεμένους μέσα σε μία βαθιά σπηλιά κάτω από τη γη. Αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται εκεί από την παιδική τους ηλικία και έχουν τα πόδια, τα χέρια και το λαιμό τους αλυσοδεμένα με τέτοιο τρόπο ώστε να μην μπορούν να κινηθούν και να μην μπορούν να κοιτάξουν παρά μόνο μπροστά τους. Μέσα σε αυτή τη σπηλιά και σε κάποια απόσταση ψηλότερα και πίσω από τους φυλακισμένους καίει μία φωτιά. Μπροστά από τη φωτιά και πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων, πάντα μέσα στη σπηλιά, υπάρχει ένας δρόμος, παράλληλα στον οποίο είναι κτισμένος ένας μικρός τοίχος σαν παραπέτασμα. Πάνω σε αυτό το δρόμο περπατούν κάποιοι μεταφέροντας στις πλάτες τους διάφορα αντικείμενα τα οποία προεξέχουν πάνω από αυτόν τον ενδιάμεσο τοίχο.
Όμως οι φυλακισμένοι το μόνο που μπορούν να δουν είναι απλά τις σκιές εκείνων των αντικειμένων που πέφτουν πάνω στον τοίχο της σπηλιάς απέναντί τους, καθώς η φωτιά τα φωτίζει. Η αλήθεια για αυτούς τους φυλακισμένους είναι μόνο οι σκιές των εικόνων. Αν τώρα κάποιος από αυτούς τους φυλακισμένους ελευθερωνόταν από τα δεσμά του και κοιτούσε γύρω του, θα διαπίστωνε πως ό,τι έβλεπε πριν ήταν μόνο μία ψευδαίσθηση. Τότε θα συνειδητοποιούσε από πού προέρχονται αυτές οι σκιές. Αν στη συνέχεια αυτός επιχειρούσε να βγει έξω από τη σπηλιά, τα μάτια του θα πονούσαν στο αληθινό φως του πραγματικού ήλιου, καθώς αυτός θα ερχόταν από το ημίφως της φωτιάς που έκαιγε μέσα στη σπηλιά. Μόλις τα μάτια του θα συνήθιζαν στο πραγματικό φως, θα σοκάρονταν με την καινούρια θέα των πραγμάτων του νέου κόσμου και θα θυμόταν με θλίψη τους φυλακισμένους συντρόφους του. Τότε θα αποφάσιζε να επιστρέψει πίσω προκειμένου να ενημερώσει και τους υπόλοιπους για ό,τι νέο είδε. Όμως, επιστρέφοντας πίσω στη σκοτεινή σπηλιά, ερχόμενος από το απόλυτο φως, τα μάτια του θα γέμιζαν ξανά σκοτάδι και δεν θα μπορούσαν να δουν καθαρά. Και από την ξαφνική μετάβαση από το φως του ήλιου στο σκοτάδι θα έμοιαζε σαν τυφλός. Οι σύντροφοί του λοιπόν τότε θα τον κορόιδευαν, λέγοντάς του πως βγαίνοντας έξω έχασε τελικά το φως του. Επειδή εκεί κάτω δίνονταν έπαινοι και τιμές και βραβεία για εκείνον που είχε την ισχυρότερη όραση να βλέπει την παρέλαση των σκιών και θυμόταν ακριβέστερα ποιες σκιές συνήθιζαν να περνούν πρώτες, ποιες έπειτα και ποιες μαζί. Έτσι ήταν σε θέση να μαντεύει καλύτερα από τους άλλους ποια σκιά θα είχε σειρά να παρουσιαστεί. Και αν εκείνος ο δραπέτης διαγωνιζόταν μαζί με εκείνους τους παντογνώστες δεσμότες, προσπαθώντας να πει τη γνώμη του για τις διερχόμενες σκιές, θα τους έκανε να σκάσουν στα γέλια, επειδή εκείνος θα είχε χάσει κάθε τέτοια δυνατότητα πρόβλεψης, ανεβαίνοντας στον πραγματικό κόσμο. Και όλοι θα έλεγαν γι' αυτόν πως γύρισε από εκεί απάνω που ανέβηκε με χαλασμένα τα μάτια και πως δεν αξίζει τον κόπο ούτε να δοκιμάσει κανείς να ανέβει εκεί απάνω. Κάθε πρόταση αυτής της αλληγορίας έχει και την απόλυτη αντιστοιχία της με την δική μας πραγματικότητα. Ας δώσουμε τώρα μια πρώτη ερμηνεία αυτής της παραβολής, όμως στην πορεία αυτών των εκπομπών θα αναφερθούμε πολλές φορές αυτήν, όταν θα πρέπει να αναπτύξουμε τα διάφορα σχετικά θέματα. Ο χώρος της σπηλιάς, στον οποίο βρίσκονται οι φυλακισμένοι, αντιστοιχεί με τον φυσικό υλικό μας κόσμο. Οι σκιές είναι ο κόσμος που βλέπουν τα φυσικά μας μάτια. Οι φυλακισμένοι είμαστε εμείς, οι άνθρωποι. Ο περιορισμός μας έγκυται στο γεγονός ότι εμείς έχουμε την δυνατότητα να δούμε μόνο ένα μικρό μέρος του φάσματος του φωτός και ως αλυσοδεμένοι δεν μπορούμε να στρέψουμε και να δούμε ούτε δεξιά μας πέρα από το υπέρυθρο, ούτε αριστερά μας πέρα από το υπεριώδες. Εμείς λοιπόν είμαστε όμηροι
της εικονικά φωτεινής οντότητας που αντιπροσωπεύεται ως η φωτιά και που βρίσκεται μέσα στο σπήλαιο. Αυτή η φωτιά ταυτίζεται με τον Θεό δημιουργό του κόσμου μας. Οι άνθρωποι, μέσα από την ομηρία τους, θεωρούν τη φωτιά που καίει μέσα στο σπήλαιο ως Θεό, επειδή εξαιτίας αυτού βλέπουν τον κόσμο των σκιών που ονομάζουν φυσικό κόσμο. Αυτόν τον Θεό λοιπόν τον δοξάζουν ως τον ποιητή και δημιουργό του ουρανού και της γης, των ορατώνται και των αοράτων. Ο Ηράκλητος θεωρεί τη ζωντανή φωτιά, το αΐζωον πυρ, ως την προϋπάρχουσα αρχή αυτής της δημιουργίας, η οποία είναι μία κοσμολογική σταθερά που αέναα κινείται και μεταλλάσσεται διαρκώς. Επίσης, και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, δίνοντας τα χαρακτηριστικά του Θεού του κόσμου, τον ονομάζει δημιουργό νου, από πυρ και πνεύμα. Αλλά και στο απόκριφο Ευαγγέλιο, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης περιγράφει πως ο δημιουργός του κόσμου μας δημιούργησε τον κόσμο με μία φλόγα λαμπρής φωτιάς. Όμως και στην Παλαιά Διαθήκη αυτός ο ίδιος Θεός εμφανίστηκε στον Μωυσή ως η φλεγόμενη βάτος, επειδή το πυρ είναι το χαρακτηριστικό του. Μετά από αυτά δεν φαίνεται άστοχος ο παραλληλισμός της φωτιάς με τον Θεό δημιουργό του κόσμου μας. Αυτή η φωτιά δημιουργεί το εικονικό λυκόφως που οι άνθρωποι θεωρούν ως το πραγματικό φως. Αυτό το λυκόφως διαχέεται από την οντότητα που εκδηλώνεται ως φωτιά σε όλο το σπήλαιο και κυρίως στο χώρο που βρίσκεται πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων, εκεί που υπάρχει ο διάδρομος με τα περιδιαβαίνοντα όντα, με τα ποικίλα αντικείμενα πάνω στις πλάτες τους. Αυτός ο χώρος αντιστοιχεί στις ενεργειακές διαστάσεις αυτού του εικονικού κόσμου μάτριξ, του κόσμου μας. Και αυτός είναι ο κόσμος που εμείς οι άνθρωποι τον χαρακτηρίζουμε ως αόρατο κόσμο, επειδή δεν μπορούμε να τον δούμε. Ο αόρατος αυτός κόσμος του σπηλαίου ταυτίζεται ακριβώς με αυτό που περιγράφουν οι επιστήμονες ως έναν μη αισθητό ενεργειακό στρόβιλο, του οποίου η προβολική σκιά εκδηλώνεται στον φυσικό μας κόσμο σαν σωματίδιο. Τα αντικείμενα δηλαδή που στην πραγματικότητα περνούν μπροστά από τη φωτιά και πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων αντιστοιχούν σε αυτούς τους μη αντιληπτούς ενεργειακούς στροβίλους, οι οποίοι βρίσκονται μέσα σε ένα ενεργειακό, μη ευκλίδιο, νηδιάστατο πεδίο, τον οποίον όμως η προβολική σκιά εμφανίζεται στον κόσμο μας σαν η ορατή εικόνα ενός σωματιδίου. Έτσι, αυτό που οι φυλακισμένοι βλέπουν να προβάλλεται στον τοίχο της σπηλιάς μπροστά τους είναι οι σκιές, οι προβολές δηλαδή εκείνων των ενεργειακών αντικειμένων που γίνονται αντιληπτά ως οι εικόνες του κόσμου μας. Ο ορατός λοιπόν σε μας υλικός κόσμος αντιστοιχεί στις σκιές που προβάλλονται στον τοίχο της σπηλιάς και εκδηλώνονται σε μας ως εικόνες, και ο αόρατος ενεργειακός κόσμος αντιστοιχεί στις ενέργειες, στους μη αισθητούς δηλαδή ενεργειακούς στροβίλους που βρίσκονται πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων και είναι η αιτία των προβολών.
Διαπιστώνουμε λοιπόν πως η αδυναμία των φυλακισμένων μέσα στο σπήλαιο να δουν την πηγή της φωτιάς, αλλά και τον αόρατο κόσμο των υπάρξεων που διαβαίνουν πίσω από τις πλάτες τους και προβάλλονται μόνο οι σκιές τους, τους κάνει να μεγαλοποιούν αυτές τις υπάρξεις και να τις προσκυνούν ως θεούς, αγίους, αγγέλους, αρχαγγέλους και γενικά αόρατες δυνάμεις της φύσης. Όλα όμως αυτά βρίσκονται μέσα στο σπήλαιο που το αποκαλούμε μάτριξ. Άρα, μέσα στο μάτριξ ανήκει και το ορατό αλλά και το αόρατο. Μένει να συνειδητοποιήσουμε μέχρι ποια αόρατη ενεργειακή διάσταση φτάνει αυτό το μάτριξ, σύμφωνα με τους όρους που έχουμε δώσει οι άνθρωποι σε αυτές τις διαστάσεις. Οι αλυσοδεμένοι δεσμότες που έχουν αποκτήσει το ταλέντο να προβλέπουν ποια σκιά θα περάσει πρώτη και ποια δεύτερη, είναι οι άνθρωποι που στον κόσμο μας ταυτίζονται με τα medium, τους προφήτες και τους ενορατικούς, οι οποίοι έχουν αναπτύξει την λεγόμενη έκτη αίσθηση. Τι όμως μπορεί να σημαίνει το γεγονός που λέει πως όταν κάποιος καταφέρει να λύσει τα δεσμά του και βγει στον αληθινό κόσμο με το αληθινό φως, επιστρέφοντας πάλι πίσω από το απόλυτο φως στη σκοτεινιά της σπηλιάς, μοιάζει να έχει χάσει σχεδόν το φως του, με αποτέλεσμα οι υπόλοιποι φυλακισμένοι να τον κοροϊδεύουν πως βγαίνοντας έξω από τη σπηλιά τελικά αυτός τυφλώθηκε. Αυτό το σημείο αποκαλύπτει ένα πολύ μεγάλο μυστικό. Όπως είπαμε, οι αλυσοδεμένοι άνθρωποι που έχουν αναπτύξει το ταλέντο της ενόρασης και θαυμάζονται από τους υπόλοιπους, έχουν φτάσει μόνο μέχρι το έκτο ενεργειακό κέντρο, αλλά παραμένουν εντός του σπηλαίου. Τα πράγματα που προβλέπουν αφορούν αυτά που κινούνται πίσω από τις πλάτες των φυλακισμένων και τα οποία είναι αόρατα για τους υπόλοιπους δεσμότες. Για να μπορέσει όμως κάποιος άνθρωπος, αφού ελευθερωθεί από τα δεσμά του, να βγει στον αληθινό κόσμο, πρέπει να προσπεράσει το Θεό της φωτιάς, να τον δει και να τον απορρίψει. Βγαίνοντας στο αληθινό φως, χάνει την ιδιότητα της έκτης αίσθησης, επειδή αποκτά την εβδόμη αίσθηση της αλήθειας. Αυτό είναι ένα βασικό σημείο του δρόμου που μπορεί κάποιος να το καταφέρει μόνο απορρίπτοντας το εγώ του, επειδή τον έλεγχο της ύπαρξής του δεν θα τον έχουν πλέον τα φυσικοενεργειακά σώματά του, αλλά το αφυπνισμένο πνεύμα του. Αυτά τα θέματα όμως θα τα αναλύσουμε όταν περάσουμε στην ενότητα αυτογνωσία, όπου τότε θα ανακαλύψουμε και τι ακριβώς είναι τα συναισθήματα του ανθρώπου. Ας κρατήσουμε όμως πολύ καλά στη θύμησή μας πως η εβδόμη αίσθηση της αλήθειας κατακτάται μόνο παρακάμπτοντας την έκτη. Ας δούμε όμως λίγο αυτό το θέμα από ένα διαφορετικό επίπεδο αποκωδικοποίησης αυτής της ίδιας αλληγορίας, ανοίγοντας μια παρένθεση και παραλληλίζοντας το φυσικό ανθρώπινο σώμα με το σπήλαιο. Στην έκτη αίσθηση είναι ενεργοποιημένο το έκτο ενεργειακό κέντρο. Το κέντρο αυτό εστιάζεται στο λεγόμενο τρίτο μάτι, στο κέντρο του μετώπου. Αυτό όμως το κέντρο βρίσκεται μέσα στο σώμα και κατ' επέκταση βρίσκεται μέσα στην περιοχή του σπηλαίου. Άρα αυτά που κομίζει ανήκουν μόνο στο μάτριξ της σπηλιάς.
Αντίθετα, στην εβδόμη αίσθηση είναι ενεργοποιημένο το έβδομο ενεργειακό κέντρο που βρίσκεται στην κορυφή του κεφαλιού, έξω δηλαδή από το σώμα, και για τον παραλληλισμό μας, έξω από το σπήλαιο, στα όρια δηλαδή ανάμεσα στο μάτριξ και στους κόσμους της αλήθειας. Όταν αυτό το κέντρο είναι το κυρίαρχα ενεργοποιημένο, η πληροφορία την οποία κομίζει είναι μόνο από εκεί έξω. Ο Όμηρος, στο κωδικοποιημένο έργο του Οδύσσια, ταυτίζει την δελεαστική, γλυκιά παγίδα της έκτης αίσθησης με τις ειρήνες που μπορούν να παρασύρουν το θαυμαστή τους στον όλεθρο. Το γιατί θα το εξηγήσουμε αργότερα, όταν θα αναλύουμε μια άλλη ενότητα. Έτσι, ο ήρωας του Πλάτωνα, που επιστρέφει πίσω στη σκοτεινή σπηλιά από το αληθινό φως, έχει χάσει πλέον την ικανότητα να βλέπει και να προβλέπει τις σκιές μέσα στο μάτριξ. Πάβει δηλαδή να κατέχει την έκτη αίσθηση, αφού έχει πλέον αποκτήσει την εβδόμη, που αφορά στην επίγνωση του αληθινού κόσμου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι σύντροφοί του μέσα στο σπήλαιο να τον απαξιώνουν και να μην παίρνουν στα σοβαρά αυτά που τους λέει. Έτσι, κλείνουμε αυτή την μικρή παρένθεση περί του σπηλαίου. Σε αυτήν και την επόμενη εκπομπή θα εξετάσουμε τις δύο αυτές δημιουργίες που υπάρχουν. Τη δημιουργία του κόσμου εντός του σπηλαίου, που αντιστοιχεί στον ορατό και αόρατο ενεργειακό μας κόσμο, και τη δημιουργία του κόσμου που βρίσκεται εκτός του σπηλαίου και αντιστοιχεί στον άειλο πνευματικό κόσμο των ιδεών και του αγαθού. Αυτό τον κόσμο θα τον αποκαλούμε στη συνέχεια υπερσύμπαντα. Στη σημερινή εκπομπή θα επικεντρωθούμε περισσότερο στην πρώτη δημιουργία, τη δημιουργία του αδιέρετου, και απλά θα θίξουμε το περιβάλλον μέσα στο οποίο αναπτύχθηκε η δεύτερη δημιουργία, η δική μας. Πολλοί άνθρωποι συγχέουν τον πνευματικό κόσμο της αλήθειας με τον αόρατο ενεργειακό. Όμως, ο αόρατος ενεργειακός κόσμος είναι και αυτός ένα διαφορετικό κομμάτι της ίδιας αιχμαλωσίας. Ο πραγματικός κόσμος του αληθινού φωτός βρίσκεται μόνο έξω από το σπήλαιο και αυτός αντιστοιχεί μόνο με το απόλυτα καθαρό, αδιάσπαστο πνεύμα που δεν έχει καμία σχέση με οτιδήποτε διτό ενεργειακό. Προχωρώντας αυτές τις εκπομπές, θα αποσαφηνίσουμε περισσότερο τη διαφορά που υπάρχει ανάμεσα στο πνεύμα και την αόρατη, θετική ή αρνητική ενέργεια. Να σημειώσω εδώ ότι αυτούς τους κόσμους του απόλυτα καθαρού πνεύματος, τους κόσμους των υπερσυμπάντων, δεν θα πρέπει φυσικά να τους συγχέουμε με τα αποκαλούμενα παράλληλα ενεργειακά σύμπαντα.
Μέσα από την αμερόληπτη έρευνα, αυτό που γίνεται σαφές είναι ότι αυτή η δεύτερη δημιουργία, στην οποία υπάρχουμε όλοι οι άνθρωποι, ζωντανοί και νεκροί, δεν προέκυψε από μία ομαλή εξέλιξη του φυσιολογικού, αλλά από ένα λάθος. Γι' αυτό το Ευαγγέλιο της αλήθειας του Ιησού λέει: «Η ατέλεια της ύλης δεν προήλθε μέσω του απείρου του Πατέρα, αλλά προέκυψε τη στιγμή της ανεπάρκειας, αν και κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει ότι το άφθαρτο θα κατέληγε με αυτόν τον τρόπο». Αυτό το απόσπασμα δηλώνει ότι η δημιουργία της ύλης, του υλικού δηλαδή κόσμου, ήταν ένα ατύχημα. Αυτό το λάθος στη συνέχεια ξεδιπλώθηκε, σχηματίζοντας μία δημιουργία ορατών και αόρατων ενεργειακών κόσμων που ονομάζουμε Μάτριξ. Ο Σατορνίνος Σαλούστιος Σεκούνδος, που γεννήθηκε περίπου στις αρχές του 300 μετά Χριστόν στη Γαλατία, στο έργο του «Περί Θεών και κόσμου» διαχωρίζει τις θεότητες των δύο αυτών δημιουργιών, της ενεργειακής και της πνευματικής, σε εγκόσμιες και υπερκόσμιες θεότητες και αποσαφηνίζει. Δια του όρου εγκόσμιοι υπονοώ τους θεούς, οι οποίοι δημιουργούν τον κόσμον, όσο δια τους υπερκοσμίους, οι μεν εξ αυτών ποιούσι τας ουσίας των θεών, οι άλλοι των νουν και άλλοι τας ψυχάς, δια τούτο διανέμονται εις τρεις τάξεις και όλε αύτε απαντώνται εις τας σχετικάς διδασκαλίας. Μεταξύ των εγκοσμίων θεών, οι μεν ποιούσι των κόσμων, οι άλλοι των εμψυχώνουν, άλλοι δημιουργούν αρμονίαν μεταξύ των αντιθέτων που τον αποτελούν, άλλοι τέλος επιβλέπουσιν εις την διατήρησιν της άπαξ επιτευχθήσης αρμονίας. Μία αντίστοιχη εικόνα δίνει και η Ινδουιστική θρησκεία με τον κόσμο της ονομαζόμενης Σαμσάρα, που είναι ο κόσμος μας. Σαμσάρα είναι ο αέναος κύκλος της ζωής και του θανάτου. Κυρίαρχος αυτού του τροχού είναι ο θεός του θανάτου, που ονομάζεται Ιάμα και κρατάει στα χέρια του τα 6 βασίλεια του κόσμου. Το βασίλειο των θεών, αυτόν δηλαδή που ο Σαλούστιος αποκαλεί εγκόσμιους θεούς, το βασίλειο των δαιμόνων, το βασίλειο των ανθρώπων, το βασίλειο των ζώων, το βασίλειο των πεινασμένων φαντασμάτων και το βασίλειο της κόλασης. Όπως βλέπουμε και εδώ, εκτός από το ορατό, υπονοείται και το αόρατο, στο οποίο υπάρχουν οι θεοί, οι δαίμονες, ο κόσμος της κόλασης και ο κόσμος των πεινασμένων φαντασμάτων, δηλαδή των νεκρών. Μέσα σε αυτόν τον κόσμο και στην περιοχή των εγκόσμιων θεών συμπεριλαμβάνεται και ο δεύτερος εικονικός παράδεισος που ονομάζεται διαφορετικά Νιρβάνα, επειδή ο πρώτος πραγματικός παράδεισος βρίσκεται στους κόσμους του αγαθού και του αληθινού φωτός και όχι στον κόσμο της φωτιάς. Η Θεοσοφία διαστόματος Έλενας Μπλαβάτσκι αναφέρει: «Κάθε αρχαία θεογονία, χωρίς εξαίρεση, από την Αρία και την Αιγυπτιακή, μέχρι εκείνη του Ησιώδου, τοποθετεί στη σειρά της κοσμογονικής εξέλιξης τη νύχτα πριν από την ημέρα. Ακόμα και η γένεση, όπου σκότος εφαίρετο επί του προσώπου της Αβίσου πριν την πρώτη μέρα. Ο λόγος είναι ότι κάθε κοσμογονία
αρχίζει με την επωνομαζόμενη δευτερεύουσα δημιουργία, δηλαδή το εκδηλωμένο σύμπαν, η γέννηση του οποίου έπρεπε να αρχίσει με μία σημαντική διαφοροποίηση ανάμεσα στο αιώνιο φως της πρωταρχικής δημιουργίας. Για αυτήν όμως την πρώτη δημιουργία δεν έχουμε πολλές πληροφορίες. Τα περισσότερα αρχαία κείμενα απλώς θίγουν την ύπαρξή της, χωρίς όμως να την περιγράφουν. Μόνο στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη και το Ευαγγέλιο του Ιούδα δίνονται περισσότερες αναλύσεις για τους κόσμους εκείνους, τους κόσμους έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Σε αυτή την ανάλυση θα κάνουμε μία μίξη των στοιχείων που δίνονται και στα δύο αυτά Ευαγγέλια. Δυστυχώς, ένα μεγάλο μέρος του Ευαγγελίου του Ιούδα έχει καταστραφεί. Πολλές γραμμές λείπουν και ακέραια μένουν μόνο κάποια τμήματα. Το χειρόγραφο που διασώθηκε ανήκε στην περίοδο μεταξύ του 220 και 340 μετά Χριστόν και ήταν ένα από τα πολλά αντίγραφα του πρωτοτύπου που έχει χαθεί. Το αντίγραφο που βρέθηκε είναι γραμμένο στα κοπτικά. Το πρωτότυπο όμως ήταν γραμμένο στα ελληνικά. Αναφορές για το Ευαγγέλιο του Ιούδα γίνονται από τον μεγάλο διόκτητο, τον Ειρηναίο, επίσκοπο της Λιών, το 180 μετά Χριστόν. Και αυτό μας πείθει ότι το χειρόγραφο που βρέθηκε ήταν μόνο ένα μεταγενέστερο αντίγραφο και όχι το πρωτότυπο που θα πρέπει να ήταν γραμμένο πριν το 180 μετά Χριστόν. Το χειρόγραφο του Ευαγγελίου του Ιούδα βρέθηκε το 1970 κοντά στη Μίνια της Αιγύπτου και το 2006 το κείμενο παρουσιάστηκε μεταφρασμένο στα γραφεία της National Geographic Society στην Ουάσιγκτον. Το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη είναι ένα από τα 52 κείμενα σε σύνολο 1200 σελίδων που βρέθηκαν κρυμμένα και θαμμένα επί 1600 χρόνια μέσα σε ένα αγγείο στην περιοχή του Νακ Χαμαντί της Αιγύπτου. Τα κείμενα ήταν γραμμένα στην κοπτική, που θεωρείται ο απόγονος της αρχαίας Αιγυπτιακής, και τα περισσότερα από αυτά θεωρούνται αντίγραφα παλαιότερων κειμένων που χάθηκαν. Πολλοί θεωρούν αυτά τα απόκριφα Ευαγγέλια αιρετικά για τη σύγχρονη θρησκεία. Όμως εγώ θα θέσω έναν προβληματισμό μάλλον λογικό. Μήπως στην πραγματικότητα αιρετική είναι η ίδια η θρησκεία ως προς την αληθινή διδασκαλία του Χριστού και τον πραγματικό του ρόλο στον κόσμο μας? Αν λάβουμε μάλιστα υπόψη μας τις άπειρες ανακολουθίες που παρουσιάζουν τα αποδεκτά κείμενα της θρησκείας στο σύνολό τους, μάλλον τείνουμε να υποστηρίξουμε αυτή την εκδοχή. Αυτές άλλωστε οι ανακολουθίες ήταν που απομάκρυναν πολλούς σκεπτόμενους ανθρώπους από τους κόλπους της Εκκλησίας και τους ανάγκασαν να στραφούν σε άλλες θρησκείες. Μελετώντας όμως αυτά τα δήθεν αιρετικά κείμενα, διακρίνουμε μία λογική συνέπεια που μας προβληματίζει. Περιφραστικά, το Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει πως στην αρχή υπήρχε ο αυτογενής, ο αυτογέννητος δηλαδή, που μπορούμε να τον ταυτίσουμε με την υπέρτατη άρρητο αρχή. Αυτό το «ον» δεν θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε ως ύπαρξη, επειδή η ίδια η λέξη ύπαρξη δηλώνει ότι κάτι βρίσκεται κάτω από την εξουσία
κάποιας άλλης αρχής, υπό την αρχή. Ούτε όμως οντότητα μπορούμε να την αποκαλέσουμε, επειδή κάθε όν περιλαμβάνει ένα συγκεκριμένο σχήμα και υπάρχει μέσα στον κόσμο του σύμπαντός μας ως μία ύπαρξη. Επειδή λοιπόν υπάρχουν πολλές φιλοσοφικές διαφωνίες ως προς τη λέξη «ον», καλύτερα είναι να αποδώσουμε έναν άλλον όρο σε αυτές τις υπερκόσμιες δυνάμεις της πρώτης δημιουργίας και να τις ονομάσουμε έννοες ολότητες, αφού άλλωστε περιλαμβάνουν μέσα τους και τις δύο διαφορετικές εκδηλώσεις των συμπαντικών όντων του κόσμου μας, και το θηλυκό και το αρσενικό, σε μία έννοη ολότητα. Όπως είπαμε στην αρχή, στους κόσμους της πρώτης δημιουργίας δεν υπάρχει σχάση, λόγος, αλλά ζεύξη, αδιέρετο και ολότητα. Το Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει πως αυτή η πρωταρχική έννοη ολότητα που ονομάζεται αυτογενής εκδήλωσε μέσα από την ολότητά της 72 φωστήρες, δηλαδή 72 νέες έννοες ολότητες πρώτης γενεάς. Αυτοί οι φωστήρες δημιούργησαν κόσμους με πλήθη αγγέλων. Μέσα και στα δύο Ευαγγέλια, και του Ιούδα και του Ιωάννη, αυτοί οι κόσμοι ονομάζονται αιώνες. Η κάθε μία ολότητα από τις 72 σχημάτισε έτσι έναν δικό της υπερκόσμο αιώνα ή ένα δικό της υπερσύμπαν. Σε αυτό το σημείο πρέπει να σημειώσουμε ότι ο όρος αιώνας δεν έχει τη χρονική σημασία που του δίνουμε σήμερα. Για να γίνει λοιπόν πιο κατανοητός ο όρος αιών, θα αφήσουμε τον Πρόκλο να μας δώσει τον ορισμό όταν αναλύει το έργο Κριτίας του Πλάτωνα. Λέει λοιπόν: «Δια τούτο έχει ονομαστεί ο αιών υπό των λογίων πατρογενές φως, επειδή το φως του ενοποιεί τα πάντα και λάμπει εφόλων των πραγμάτων». Μέσα στο κάθε υπερσύμπαν αιώνα από τα 72, ο μοναδικός φωστήρας που υπάρχει ως γέννημα πρώτης γενεάς από την άρρητο αρχή θεωρείται ως μονογενής. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να ανατρέξουμε στην άλλη πηγή που μιλάει για την πρώτη δημιουργία, το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη. Σε αυτό το απόκριφο Ευαγγέλιο, ο κόσμος της αλήθειας ονομάζεται κόσμος της Μπάρμπελο. Ο αυτογενής του Ευαγγελίου του Ιούδα, στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, ονομάζεται Πατέρας. Αυτός ο αυτογενής ή άρρητος αρχή ή πατέρας περικλείει στην ολότητά του 5 αιώνες ή υπερσύμπαντα, με κάθε ένα από αυτά να εκδηλώνει και μία ιδιαίτερη αρχετυπική ιδιότητα. Αυτοί οι 5 αρχετυπικοί αιώνες είναι τρόποντινά το σώμα της αρρήτου αρχής. Αυτές είναι το αρχέτυπο της αιώνιας ζωής, το αρχέτυπο της αλήθειας, το αρχέτυπο της αυθαρσίας, το αρχέτυπο της πρόνοιας και το αρχέτυπο της πρόγνωσης. Είπαμε
πως κάθε υπερσυμπαντική ολότητα είναι ταυτόχρονα και οι δύο εκδηλώσεις που εμείς οι άνθρωποι αποκαλούμε θηλυκό και αρσενικό. Έτσι, η θηλυκή εκδήλωση της αυτογέννητου αρήτου αρχής είναι η μπάρμπελο που αντικατοπτρίζει το φως του αληθινό του Πατέρα καθώς και τους 5 αρχετυπικούς αιώνες του, σχηματίζοντας τον δεκαπλό αιώνα της υπέρτατης έννοης αυτής ολότητας. Από αυτά τα πρωταρχικά αρχέτυπα ξεπήδησαν νέα αρχετυπικά υπερσύμπαντα οι αιώνες και σε κάθε νέο αιώνα πρωτοστατεί μία έννοη ολότητα πρώτης γενεάς, δηλαδή ένας φωστήρας από τους 72 που αναφέρει το Ευαγγέλιο του Ιούδα, δηλαδή ένας μονογενής για κάθε συγκεκριμένο αιώνα. Στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, κάθε νέος αιώνας ή φωστήρας έχει και ένα δικό του όνομα. Αφήνοντας τώρα πίσω μας τα δύο αυτά Ευαγγέλια, ανατρέχουμε στον Ιάμβλυχο, που δίνει με τον δικό του τρόπο αυτά που είπαμε προηγουμένως για την πρωταρχική υπέρτατη ολότητα, η αυτογενή, η πατέρα και στη συνέχεια την εκδήλωση των μονογενών φωστήρων πρώτης γενεάς, εστιάζοντας όμως ο Ιάμβλυχος μόνο στον φωστήρα μονογενή, από τον αιώνα του οποίου ξεπήδησε στη συνέχεια ο δικός μας κόσμος. Το γιατί και πώς ακριβώς συνέβη αυτή η δημιουργία θα το αναλύσουμε σε μεταγενέστερες εκπομπές. Προς το παρόν, ας αρκεστούμε να γνωρίσουμε αρχικά την πρώτη και στη συνέχεια την δεύτερη δημιουργία. Ο Ιάμβλυχος γεννήθηκε το 250 μετά Χριστόν στη Σύρο. Ήταν μαθηματικός και νεοπλατωνικός φιλόσοφος. Επειδή το κείμενο του Ιάμβλυχου είναι στα αρχαία, για καλύτερη κατανόηση θα το πω μεταφρασμένο, δίνοντας όμως και κάποιες επεξηγήσεις για την κάθε παράγραφο. Το κείμενο ξεκινάει ως εξής. Πριν από αυτούς που υπάρχουν πραγματικά και πριν από όλους τους άρχοντες, τις αρχές, τα ξεκινήματα, τις δημιουργίες, υπάρχει ένας Θεός, προηγούμενος από τον πρώτο Θεό και Βασιλιά, διαμένοντας ακίνητος μέσα στην μοναδικότητα της ενότητάς του. Επεξηγώ. Σε αυτό το σημείο μιλάει για τον αυτογενή ή πατέρα ή άρρητο αρχή που αναφέραμε προηγουμένως. Και συνεχίζει το κείμενο. Διότι ούτε κάτι κατανοητό περί αυτού ακολουθεί, ούτε κάποιο άλλο παράδειγμα υπάρχει για τον αυτοπάτορα, αυτογέννητο και μονοπάτορα Θεό, τον πραγματικά αγαθό. Διότι είναι μεγαλύτερος και πρώτος και πηγή όλων και βάση και αρχή των πρώτων νοουμένων ιδεών των αρχετύπων όλων. Επεξηγώ. Θίγονται εδώ τα αρχέτυπα που και στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη πλαισιώνουν αυτήν την υπέρτατη έννοη ολότητα. Και συνεχίζει το κείμενο. Και από αυτόν τον έναν τον πρώτον, ένας δεύτερος, αυτούσιος Θεός επρόβαλε, αυτάρκης και αυτεξούσιος. Επεξηγώ. Εδώ υπονοείται ο φωστήρας, μονογενής, εκδήλωση πρώτης γενεάς από τον αυτογενή. Συνέχεια του κειμένου. Διότι αυτός ο δεύτερος και αρχή είναι
και Θεός άλλων υποδέστερων θεών. Μονάδα και Αυτός ο δεύτερος από τον πρώτον πηγάζων, προ της ουσίας και αρχή της ουσίας. Επεξηγώ. Αυτή η ολότητα που αποκαλείται δεύτερος Θεός αντιστοιχεί με τον μονογενή φωστήρα από τον οποίον εκπορεύονται τα πλήθη των δυνάμεων που σχηματίζουν ένα από τα 72 υπερσύμπαντα αιώνες. Εδώ πρέπει να πούμε πως η ουσία ταυτίζεται με το απόλυτα καθαρό, αδιάσπαστο πνεύμα. Και το κείμενο συνεχίζει. Αυτές είναι αρχές παλαιότερες όλων αυτών που ο Ερμής ο Τρισμέγιστος τοποθετεί πριν από τους αιθέριους και εμπύριους και επουράνιους θεούς. Επεξηγώ. Σε αυτό το σημείο πλέον ο Ιάμβλυχος κάνει σαφές πως όλες αυτές οι υπέρτατες αρχές είναι ανώτερες από αυτές που εξετάζει ο Ερμής ο Τρισμέγιστος. Είναι δηλαδή πιο πάνω και από τους αιθέριους θεούς που είναι οι δυνάμεις του αιθερικού πεδίου και πιο πάνω από τους εμπύριους θεούς που είναι οι δυνάμεις του αστρικού πεδίου και ακόμα πιο ψηλά και από τους επουράνιους θεούς που αντιστοιχούν στις πρωταρχικές δυνάμεις του Δημιουργού, αυτού του δικού μας κόσμου Μάτριξ, στους εγκόσμιους δηλαδή θεούς, σύμφωνα με το Σαλούστιο. Αυτοί είναι λοιπόν σε γενικές γραμμές οι κόσμοι του αληθινού φωτός που βρίσκονται έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα. Προχωρώντας την αναζήτηση των στοιχείων μας, θα βρούμε μόνο απλές αναφορές σε αυτή την πρώτη δημιουργία που απλά θα επιβεβαιώνουν τις πληροφορίες που αναφέραμε προηγουμένως. Ο Ερμής ο Τρισμέγιστος κάνει απλά μόνο έναν υπενιγμό για την πρώτη δημιουργία στο ξεκίνημα της αφήγησής του, λέγοντας «Είδα τότε μία θέα πλημμυρισμένη από φως και καταγοητεύτηκα». Σε αντίθεση όμως με την πρώτη αιτία, που είναι το πατρογενές φως του αιώνα το οποίο ενοποιεί τα πάντα, αντιπαραβάλλεται η ιδιότητα της διαδικότητας και του διαχωρισμού της δεύτερης δημιουργίας του ενεργειακού σύμπαντος. Σε αυτό το σημείο, προκειμένου να υποστηρίξουμε την διαδικότητα του δημιουργού του, αλλά και την σπυροειδή κίνησή του, θα παραθέσουμε έναν ορφικό ύμνο που υμνεί το πρωτόγονο δημιουργό φως που ο Ορφέας αποκαλεί Φάνητα. Ο Ορφέας λοιπόν στον εν λόγω ύμνο του αφενός του δίνει την ιδιότητα του δίμορφου, αφού προκειμένου να δημιουργήσει εσχάστη και έγινε λόγος, και αφετέρου τον χαρακτηρίζει ως αντάβγιν. Ανταυγής σημαίνει αντί της αυγής, ο αντανακλών το φως. Η δια του λόγου λοιπόν γεννημένη υλική δημιουργία προκύπτει ως αποτέλεσμα αντανάκλασης. Εμφανής επομένως η αντίθεση ανάμεσα στην διαδικότητα του υλικού σύμπαντος και στο ενοποιημένο, αδιάσπαστο, πατρογενές φως του αιώνα. Λέει λοιπόν ο Ορφέας στον ύμνο του για το δημιουργό του κόσμου μας. Τον πρωτόγονο προσκαλώ, τον δίμορφο, τον μέγα που πλανάται εις τον αιθέρα, που γεννήθηκε από το αυγό και χαίρεται με τα χρυσά φτερά. Αυτόν που έχει πρόσωπο ταύρου και που γέννησε τους μακάριους θεούς και τους θνητούς ανθρώπους, που είναι σπέρμα πολυενθύμητο και εορτάζεται με πολλές τελετές. Τον Ηρικεπαίο, τον απόρριτο, τον απόκρυφο, τον ορμητικό,
το λαμπρό βλαστάρι. Εσύ που αφαίρεσες τη σκοτεινή ομίχλη των ματιών, αφού περιεστράφεις με τα σορμητικάς κινήσεις των φτερών σου παντού εις τον κόσμο και έφερες λαμπρό φως, αγνό, και γι' αυτό σε ονομάζω Φάνητα και βασιλέα Πρίαπον, γονιμοποιητή, και Αντάβγιν με τα εύστροφα μάτια. Σε αυτόν λοιπόν τον ύμνο του Ορφέας αποκαλεί τον δημιουργό του κόσμου μας Φάνητα, που έφερε το φως της ανταυγής μέσα στο σπήλαιο του Πλάτωνα, γι' αυτό τον αποκαλεί Αντάβγη. Αυτός όμως που φέρνει το φως στο σκοτάδι ονομάζεται Έος Φόρος, ο την Έο, δηλαδή την αυγή, φέρον, ο φέρον την ανταυγή στο σκοτάδι της σπηλιάς, ο Αντάβγης, όπως λέει και η Γένεση, και σκότωσε φέρετο επί του προσώπου της αβύσσου. Και είπεν ο Θεός, γεννηθεί το φως, και έγινε φως. Και έφερε το φως μέσα στο σκοτάδι της σπηλιάς. Αυτή είναι λοιπόν η φωτιά που καίει μέσα στο σπήλαιο του Πλάτωνα και κρατάει αλυσοδεμένους ομήρους τους ανθρώπους. Αυτή η οντότητα δεν έχει καμία σχέση με την αυτογενή έννοη ολότητα της πρώτης δημιουργίας. Παράλληλα όμως, αυτός ο ύμνος του Ορφέα μας δείχνει και την κίνηση του πρωταρχικού γεννήτορα λέγοντας «Αφού περιεστράφεις, κουλουριάστηκες δηλαδή, με τις ορμητικές κινήσεις των φτερών σου παντού εις τον κόσμο». Αυτή όμως η εικόνα μας παραπέμπει στο φίδι που κουλουριάστηκε γύρω από το απαγορευμένο δέντρο, επειδή όπως θα δούμε στη συνέχεια, αυτό το απαγορευμένο δέντρο είναι ολόκληρος ο κόσμος μας. Επανερχόμενοι όμως πάλι στον Πρόκλο και στην ανάλυση του στο έργο του Πλάτωνα Τίμεο, μας αποκαλύπτει μία άσχημη πτυχή αυτού του Αντάβγη Φάνητα δημιουργού του κόσμου μας. Λέει λοιπόν ο Πρόκλος, αφού δηλαδή έδρεψεν εντελώς μόνος δια των εαυτών του, το άνθος του νου εκ της πατρικής δυνάμεως δύναται να νοεί τον πατρικό νουν και να παραδίδει τον νουν εις όλας τας πηγάς και αρχάς και να περιδεινεί των άοκνων στρόβιλων και να μένει πάντοτε εν αυτό. Και σε αυτό το απόσπασμα θίγεται πάλι η περιδίνηση και ο ατέρμον στροβιλισμός, όπως και στον ύμνο του Ορφέα που λέει «Αφού περιεστράφεις με τις ορμητικές κινήσεις των φτερών σου παντού εις τον κόσμο». Αυτή είναι μία ιδιότητα του άρχοντα αυτού του κόσμου που απεικονίζεται πολύ ξεκάθαρα με το κουλουριασμένο φίδι γύρω από το απαγορευμένο δέντρο του προπατορικού μύθου. Έδρεψεν όμως, λέει, εντελώς μόνος δια των εαυτών του, το νου από την πατρική δύναμη. Δεν του δόθηκε δηλαδή ο νους, αλλά τον έκλεψε. Όμως, κλέφτη αποκαλεί και ο Ιωάννης στο απόκριφο Ευαγγέλιο τον άρχοντα του κόσμου τούτου και λέει «Αυτός είναι ο πρώτος άρχον που έλαβε μεγάλη δύναμη από τη μητέρα του και η μητέρα του κατάλαβε τη διαστρέβλωση όταν είδε το κακό που έγινε και την κλοπή που διέπραξε ο γιος της». Έτσι, δύο εντελώς διαφορετικές πηγές αποκαλούν τον πρώτο άρχοντα της δεύτερης δημιουργίας κλέφτη. Όπως όμως είπαμε νωρίτερα, η δεύτερη δημιουργία
σε οποιαδήποτε θρησκεία ή μυθολογία, ξεκινάει πάντα από το σκοτάδι. Λέει η Παλαιά Διαθήκη. Η δε γη ήταν άμορφος και έρημος και σκότος επί του προσώπου της αβύσσου. Κάτι αντίστοιχο όμως λέει και ο Ησίωδος στη θεογονία του. Στην αρχή το χάος έγινε κι ύστερα η πλατίστερνη Αιγαία και τα ζωφώδη Τάρταρα, αλλά και ο έρωτας που είναι ο ωραιότερος ανάμεσα στους αθάνατους θεούς. Από το χάος ακόμα δημιουργήθηκαν το έρευος και η μαύρη νύχτα και από τη νύχτα γεννήθηκε ο αιθέρας και η μέρα που τα γέννησε σμίγοντας ερωτικά με το έρευος. Έχουμε λοιπόν τη δεύτερη δημιουργία να ξεκινάει πάντα από το σκοτάδι, το έρευος και την ταραχή. Τι να συμβαίνει όμως άραγε μέσα σε αυτό το σκοτάδι και την ταραχή της δεύτερης δημιουργίας? Αυτό το σκοτάδι δεν είναι άδειο, αλλά μέσα σε αυτό συμβαίνουν πράγματα. Αυτά όμως που περιέχει μέσα του θα τα διερευνήσουμε στην επόμενη εκπομπή μας, που θα έχουμε πλέον στη διάθεσή μας αρκετό υλικό ώστε να τα μελετήσουμε ενδελεχώς. Καλό σας βράδυ.